Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, Τετάρτη σήμερα 8 Απριλίου, μαζί στις 3 η προεκτάσεις επικαιρότητας. Θα δούμε και σήμερα τα σημαντικότερα θέματα, όπως καταγράφονται στην χώρα, όπως καταγράφονται στα νησιά του Αιγαίου και βεβαίως επηρεάζουν, διαμορφώνουν την πορεία, την εξέλιξη στον τόπο μας. Ξεκινάμε με το τυπικό, διαδικαστικό, όμως το θεωρώ άκρως απαραίτητο, αυτό το οποίο αφορά την αμφίδρομη επικοινωνία μαζί σας. 2-2-4-10-0-0-31-20 το τηλέφωνο μας. 2-2-4-10-0-0-31-20 το τηλέφωνο μας. Σημειώστε το, θα το χρειαστείτε κάποια στιγμή. Επίσης το email της εκπομπής που είναι το μαζί στις 3@gmail.com είτε αντίστοιχα aegeotv@gmail.com. Μέσα από τρεις μορφές μπορεί κανείς να παρακολουθεί το πρόγραμμα της τηλεόρασης Αιγαίο, μέσα από την επίγεια πλατφόρμα της DJA, ασχέτως αν είναι έτσι ψηφιακή, στο κανάλι 1030, μέσα από την δορυφορική πλατφόρμα της COSMOTE στο κανάλι 651 και βεβαίως μέσα από το διαδίκτυο aegeotv.gr υπάρχει η εφαρμογή του live streaming. Τα πάντα βεβαίως γύρω από τον κορονοϊό. Καταρχήν, αν θέλετε, η κυβέρνηση και η χώρα επενείται για το ότι έχει καταφέρει μέχρι στιγμής η επιδημική καμπύλη ουσιαστικά να πηγαίνει σε μια καθοδική πορεία. Υπάρχουν βεβαίως έτσι, πολλά εκτενή ρεπορτάζ για την στρατηγική της χώρας. Και αυτό το οποίο έχει πολύ μεγάλη σημασία είναι αυτά τα οποία συμβαίνουν και στην Ευρώπη, διότι είχαμε, αν θέλετε, αναβολή του Eurogroup για αύριο λόγω μιας έντονης διαμάχης μεταξύ χώρας από την Νότιο Ευρώπη και μια βόρεια χώρα, δηλαδή πιο συγκεκριμένα Ιταλία και Ολλανδία. Λοιπόν, πάμε όμως να δούμε τα θέματα που έχουν. Να σας πω ότι λίγο αργότερα θα έχουμε την δυνατότητα, πέρα από τα θέματα υγείας, από τη διαχείριση που γίνεται από την κυβέρνηση, από τα περιστατικά τα οποία υπάρχουν στα νησιά του Αιγαίου και υπάρχει μία ανησυχία, θα έχουμε την δυνατότητα να συνομιλήσουμε με τον βουλευτή του Δεκανήσου της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Γιάννη Παπά. Όπως επίσης θα επιχειρήσουμε, το λέω από τώρα, διότι όλα τρέχουν αυτή την περίοδο και καταλαβαίνετε υπάρχουν τηλεδιασκέψεις με ανάλογους και συναρμόδιους υπουργούς υγείας και ενδεχομένως παραλαμβάνω λίγο αργότερα με τον Υφυπουργό Υγείας, τον κύριο Βασίλη Κοντοζαμάνη. Επίσης θα επιχειρήσουμε να δούμε πώς έχουν τα ζητήματα, ποιες είναι οι πρώτες αποτιμήσεις, οι πρώτες απόψεις των τουριστικών παραγόντων σε όσους εμπλέκονται σε αυτό που λέγεται τουριστικό προϊόν, μέσα από μία έρευνα η οποία έχει γίνει, μέσα από ένα ερωτηματολόγιο που έγινε σε συνδυασμό φορέων από μία τοπική δωδεκανησιακή εταιρεία, την Digo Marketing Team και αφορά στοιχεία εκτιμήσεις για τον τουρισμό. Διότι βεβαίως αυτή την ώρα η μάχη είναι η διαφύλαξη κάθε ανθρώπινης ζωής, αλλά νομίζω ότι μια χώρα η οποία θέλει να βλέπει μπροστά και θέλουμε να βλέπουμε αισιόδοξα όλες τις θυσίες που έχουμε πράξει, θα πρέπει να βλέπει και στο βάθος έτσι, αυτό το φωτεινό παράθυρο επιστροφή σε μια κανονικότητα. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε όμως με τα στοιχεία τα οποία έρχονται από το νοσοκομείο της Ρόδου. Επαναλαμβάνω ότι στο Νότιο Αιγαίο τα πράγματα βαίνουν πάρα πολύ καλά σε σύγκριση με τις υπόλοιπες περιοχές. Δηλαδή, έχουμε τα δύο κρούσματα στην Μύκονο, έχουμε την ιχνηλάτιση στην Μύκονο, έχουμε δύο κρούσματα στην Ρόδο και έχουμε ένα κρούσμα στην Νάξο, ένα κρούσμα στην Κάρπαθο και ένα κρούσμα στην Κο. Υπάρχει, αν θέλετε, δηλαδή μια πολύ καλή διαχείριση. Λοιπόν, πάμε να δούμε κάποια πλάνα από το νοσοκομείο της Ρόδου. Κάποια πράγματα από το νοσοκομείο της Ρόδου για να σας πω ότι 5 άτομα νοσηλεύονται ως ύποπτα κρούσματα κορονοϊού στο νοσοκομείο της Ρόδου και τα δείγματα των οποίων βέβαια έχουν σταλεί για εξέταση στο Ινστιτούτο Παστέρ και βεβαίως τα αποτελέσματα αναμένονται σήμερα και αύριο. Επαναλαμβάνω, είναι 5 άτομα που νοσηλεύονται, έχουν κάποιες ενδείξεις έτσι, ότι ενδεχομένως να πρόκειται για κορονοϊό. Αυτή είναι μια είδηση η οποία είναι επιβεβαιωμένη από τον διοικητή του νοσηλευτικού ιδρύματος, του νοσοκομείου της Ρόδου, τον κύριο Ρουμάνη, που και εκεί δίνουν μία μάχη καλύτερης οργάνωσης. Λοιπόν, τώρα, μια που μιλάμε για κορονοϊό, θα ήθελα να ξεκινήσουμε και από
από τον συμπατριώτη μας, τον Δημήτρη τον Κρεμαστενό, λόγω του πολύ μεγάλου ενδιαφέροντος, το οποίο προκύπτει δηλαδή και από τα τηλέφωνα, αλλά και από όσα αναφέρονται έτσι για τον καθηγητή από τους πολίτες της περιοχής μας. Παραμένει σταθερή, παραμένει κρίσιμη η κατάστασή του. Παραλαμβάνω ότι παραμένει διασωληνωμένος εδώ και 12, πάμε προς την 13η ημέρα. Στον Ευαγγελισμό, στην Μονάδα Εντατικής Θεραπείας του Ευαγγελισμού. Το θετικό, γιατί αυτά δεν αλλάζουν έτσι ραγδαία, είναι ότι υπάρχει, φέρεται μια υποχώρηση για να κάνει με την πνευμονία, δηλαδή, που είναι προϊόν του κορονοϊού, είναι από τα δυνατά χτυπήματα του κορονοϊού. Τα υπόλοιπα όργανα και η πορεία της υγείας του κυρίου Κρεμαστενού είναι, από ό,τι εκτιμάται από τους γιατρούς, καλή. Με κάποια μικροπροβλήματα, τα οποία, όπως λένε οι γιατροί, γιατί και εμείς τους γιατρούς ρωτάμε, όπως λένε οι γιατροί, παρουσιάζονται στις μονάδες εντατικής θεραπείας εάν ξεπεράσει την μία εβδομάδα. Και δίνεται μία μάχη και για τον κύριο Κρεμαστενό. Πολύ μεγάλο ενδιαφέρον πραγματικά των πολιτών, γιατί ο Δημήτρης ο Κρεμαστενός, όποιος και αν τον χρειάστηκε, όλα αυτά τα χρόνια ήταν δίπλα του. Λοιπόν, τώρα πάμε λίγο στο ρεπορτάζ και θα ήθελα να ξεκινήσουμε, διότι έχουμε μία εκκρεμότητα που έχει να κάνει με την απόφαση της κυβέρνησης και κυρίως αυτά τα οποία υπόθηκαν και από τον Περιφερειάρχη και από τους Δημάρχους, από όλους δηλαδή έτσι, τους ερωτούς, ότι θα πρέπει άμεσα να μπει καραντίνα εντός αγωγικών, περαιτέρω απομόνωση στα νησιά μας εν ώψη και των εορτών του Πάσχα. Διότι υπάρχουν καθημερινά καταγγελίες, η τελευταία είναι από την Δήμαρχο της Τήλου, το είχαμε συζητήσει πριν από περίπου μία εβδομάδα, επανέρχεται η Δήμαρχος ότι με όλους αυτούς οι οποίοι μετακινήθηκαν στην Τήλο, αποβιβάστηκαν και 50 άνθρωποι που δεν έχουν καμία σχέση με την Τήλο. Δηλαδή ήρθαν για τις διακοπές των ημερών του Πάσχα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε από τον κύριο Χατζημάρκο, θα ξεκινήσουμε από τον κύριο Κόνσολα, τον Υφυπουργό Τουρισμού, ο οποίος μίλησε χθες στην εκπομπή μας για δύο θέματα. Καταρχήν, για μία θετική, από ό,τι φαίνεται, εισήγηση, η οποία αυτή τη φορά βρήκε Βίκο Άωτα στο Υπουργείο Οικονομίας. Έχει να κάνει με τη σταδιακή αποκλιμάκωση του ΦΠΑ, αφορά μεταφορές, διαμονή, τέλος διανυκτέρευσης. Επίσης, προφανώς, διαγραφή του ΦΠΑ, που είναι μια παλιά υποχρέωση από την εποχή που είχαμε τα μέτρα στήριξης των επιχειρήσεων από την πτώχευση του Thomas Cook. Όπως επίσης και κάτι άλλο το οποίο είναι θετικό, ότι θα αρχίσει πλέον εντός των ημερών η κυβέρνηση να καταβάλει το μεταφορικό ισοδύναμο το οποίο οφείλει στους νησιώτες. Θα ξεκινήσει με μια καταβολή του 60% και στη συνέχεια θα γίνει μετά από έναν έλεγχο η εξόφληση όλου του ποσού. Ξεκινάμε λοιπόν από τον κύριο Κόνσολα. Δύο θέματα σημαντικά. Επανασχεδιασμός της πολιτικής και βεβαίως το μεταφορικό ισοδύναμο. Έχουμε νέα δεδομένα. Είναι αλήθεια ότι πρέπει να υπάρχει επανασχεδιασμός. Το Υπουργείο Τουρισμού δεν είναι αυτό που αποφασίζει για τα όποια μέτρα. Θέλω όμως να σας πείσω ότι το Υπουργείο Τουρισμού αυτή την παράμετρο την έχει καταθέσει στο Υπουργείο Οικονομικών. Άλλη. Και επίσης να σας τονίσω ότι ο Μάνος ο Κόνσολας συνεχώς στο Υπουργείο Οικονομικών, στο Υπουργείο Ανάπτυξης, στο Υπουργείο Εργασίας καταθέτει συνέχεια προτάσεις και μάλιστα υποχρεούμε, για το λόγο του αληθές, να καταθέτω και με επίσημη οδό τα ζητήματα αυτά που απασχολούν την εργασία αλλά και την επιχειρηματικότητα στον τουρισμό. Αυτά λοιπόν τα έχουμε καταθέσει στο Υπουργείο Οικονομικών. Την επόμενη ημέρα ή τις επόμενες μέρες ο Υπουργός Οικονομικών θα ανακοινώσει πρόσθετα μέτρα που στηρίζουν τον ελληνικό τουρισμό. Μέσα από αυτά σχετίζεται και αναβολή καταβολής του ΦΠΑ με κάποιες άλλες μεταβλητές που συνθέτουν τις επιβαρύνσεις στο τουριστικό προϊόν, όπως είναι το τέλος διανυκτέρευσης, όπως έχω πει και δημόσια, αλλά και έχω καταθέσει στο Υπουργείο Οικονομικών, το κόστος μεταφοράς σε σχέση με το ΦΠΑ και άλλα συνακόλουθα ζητήματα. Η δεύτερη αναφορά που θέλω να σας καταθέσω είναι ότι είναι έβυχα αυτές οι προτάσεις που καταθέτουν και άλλα πολιτικά πρόσωπα, πολιτικοί οργανισμοί και κόμματα. Σέβομαι και ακούμε τους πάντες. Αλλά με προλάβατε. Σέβομαι και ακούμε τους πάντες. Όμως, αν μετρήσουμε το κόστος αυτών των ζητημάτων που θέτουν ως προτεραιότητα και προτείνουν
στην ελληνική κυβέρνηση να πάρουν αποφάσεις. Το κόστος είναι δυσβάσταχτο αν υπολογίσει κανείς ότι το κράτος έχει πάψει να εισπράττει. Λέω για παράδειγμα ότι πολιτικός αρχηγός έχει καταθέσει μια σχετική πρόταση, τη σεβόμαστε, μόνο που συνολικά το κόστος δεν φτάνει. Είναι σωστό και εγώ πήρα μηνύματα σήμερα ότι πρέπει να αποδοθούν, που είναι έμεση μια στήριξη και στους ανθρώπους τώρα αυτή τη στιγμή, της αγοράς και του τουρισμού ιδιαίτερα. Το Υπουργείο Ναυτιλίας σε επικοινωνία που είχα τις πρωινές ώρες με τον Υπουργό Ναυτιλίας, τον κύριο Πλακιωτάκη, οριστικοποιεί το πλαίσιο αυτό για να δώσει και τα αναδρομικά και να μπορέσει να δώσει και ένα άλλο αφήγημα στο σχέδιο για την ρήτρα ενισιωτικότητας που σχετίζεται και το μεταφορικό ισοδύναμο. Πάντως θέλω να ξέρετε ότι η κυβέρνηση εξετάζει και ανασχεδιάζει ένα συνολικό σχέδιο για την ισοδική πολιτική. Σας στρέφω τη μνήμη στην δήλωση του Πρωθυπουργού τον Αύγουστο, τον περασμένο, ότι η Ελλάδα χρειάζεται μια συνολική πολιτική για την ισοδική πολιτική και θα την παρέχει. Άρα μας βγήκε βέβαια η ιστορία αυτή της πανδημίας, οπότε υπήρχε μια ανάσχεση σε αυτή την εφαρμογή. Θεωρώ ότι τις επόμενες μέρες θα λυθεί οριστικά και αυτό το ζήτημα, το οποίο είναι δίκαιο και πρέπει να λυθεί. Εμείς, σας θυμίζω κύριε Χατζιβάνου, ό,τι καλό μέτρο υπάρχει το συνεχίζουμε, απλά το θωρακίζουμε για να βελτιώσουμε τις παθογένειές του και τις τρευλώσεις. Από εκεί και πέρα η αρχή της συνέχειας του κράτου είναι δεδομένη και εμείς προσπαθούμε να είμαστε αρρωγοί στην ισοδική πολιτική και στους νησιώτες που φυλάνε και θερμοπύλες, και αυτή την ώρα χρειάζεται μια πρόσθετη στήριξη, γιατί η νησιωτική οικονομία μικρής κλίμακας έχει βληθεί περισσότερο από οποιαδήποτε άλλη οικονομία εξαιτίας και του κορονοϊού φυσικά. Μάλιστα. Και καλό σε πράττει η κυβέρνηση για να κάνει με το μεταφορικό ισοδύναμο, διότι είναι ένα μέτρο το οποίο έχει συμβάλει αρκετά σε αυτό που λέγεται ενίσχυση της νησιωτικότητας, μία λέξη η οποία είναι ιδιαίτερα άγνωστη στην Ευρώπη, ακόμη και στην, αν θέλετε, φιλολογική προσέγγισή της. Λοιπόν, το λεγόμενο isolation. Λοιπόν, πάμε τώρα σε κάτι σημαντικό. Επαναλαμβάνω, 60% το μεταφορικό ισοδύναμο, εντός των ημερών δηλαδή, είναι οικία. Θα εκδοθεί εντός των ημερών. 60% καταβολή του μεταφορικού ισοδύναμου, ένας δημοτοληπτικός έλεγχος από ό,τι λέει η κυβέρνηση και στη συνέχεια η εξόβλησή του. Και βεβαίως είναι πάρα πολλά τα ερωτήματα τα οποία καταθέτουν όλοι εσείς, όλοι οι φίλοι τηλεθεατές, σε ό,τι έχει να κάνει με μέτρα της κυβέρνησης, τα οποία ενδεχομένως ακόμη δεν έχει λάβει, ακόμη ενδεχομένως δεν έχουν κατατεθεί ή η ίδια δεν έχει, θέλετε, αντιληφθεί. Και βεβαίως ερωτήματα τα οποία συγκεντρώνουμε για να θέσουμε και στους ανθρώπους που έχουμε την δυνατότητα και έχουμε, αν θέλετε, και βουλευτές που εκπροσωπούν τα 12 άνεσα για να τα διατυπώσουν, να καταθέσουν και στους έτσι, εν δυνάμει, κυρίως στους αρμοδίους υπουργούς. Λοιπόν, τώρα πάμε σε ένα θέμα το οποίο αναφέραμε και χθες, το λέμε εδώ και πάρα πολύ καιρό, διότι εάν δεν το αντιμετωπίσουμε θα έχουμε ζήτημα σε μία περίοδο δηλαδή όπου υπάρχουν υπερορισμοί στην κυκλοφορία για τους Έλληνες πολίτες, δεν είναι δυνατόν να μην υπάρχει κανένας έλεγχος. Έτσι, σε ό,τι και να κάνει με τους μετανάστες, οι οποίοι βρίσκονται εγκλωβισμένοι, και εδώ είναι μια υπηρετιότητα των ελληνικών κυβερνήσεων, εδώ και περίπου 1 χρόνο, 2 χρόνια, μπορεί και παραπάνω. Υπάρχουν άνθρωποι δηλαδή οι οποίοι βρίσκονται στα παλαιά σφαγεία, στη δομή των παλαιών σφαγείων, και για να γίνω σαφής για μια ακόμη φορά, βλέποντας και πλάνα αρχείου από τα παλαιά σφαγεία, ο χώρος είναι η ιδιοκτησία του Δήμου της Ρόδου. Και περιμέναμε να τελειώσει όλη αυτή η ιστορία της κρίσης, η οποία ξεκίνησε από το προσφυγικό, τώρα έχει μια άλλη, αν θέλετε, εξέλιξη, είναι οικονομικοί πρόσφυγες, δεν είναι νέοι αυτοί που βρίσκονται στο χώρο των παλιών σφαγείων, είναι πάρα πολλοί και οι περισσότεροι, περίπου στα 130 άτομα, οι οποίοι είναι εγκλωβισμένοι εδώ και πάρα πολύ καιρό. Μάλιστα πολλοί είναι στην τελευταία διαδικασία να τους εκδοθεί το διαβατήριο για να φύγουν από τη χώρα. Όμως δεν υπάρχει εκεί κανένας έλεγχος, διότι υπάρχουν μόνο εθελοντές, υπάρχει μόνο ο Ντίνος ο Μαντικός. Ο Ντίνος ο Μαντικός, οποτεδήποτε χρειαστεί, καλεί την αστυνομία, κυκλοφορούν έτσι και σουλατσάρουν, το λέω πάρα πολύ απλά, στους χώρους γύρω από την περιοχή. Και επειδή τα νεύρα όλων είναι τεταμένα, γιατί τώρα είναι τα νεύρα τεταμένα, γιατί τώρα είναι οι Έλληνες εγκλωβισμένοι και τώρα καλούμαστε όλοι ουσιαστικά να διαφυλάξουμε την υγεία μας και την υγεία του διπλανού, ακόμη και απαγορεύοντας μας να βγούμε στον μπαλκόνι. Δεν είναι δυνατόν λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι να μην τους ελέγχει κανείς, να φωνάζει η αστυνομία,
να φωνάζει ο ομαντικός και κάποιοι να κάνουν πως δεν ακούν. Με συγχωρείτε δηλαδή. Ποιανού είναι η υποχρέωση. Όποιανού και να είναι υποχρέωση, εγώ ξέρω ποιανού είναι υποχρέωση. Αλλά προσέχω πάρα πολύ τα λόγια μου για να μην εγκληθώ έτσι ότι επιχειρώ να κάνω, να δημιουργήσω θέμα. Αλλά προς Θεού, δηλαδή μου είπαν χθες ότι υπάρχουν 6-7 άτομα τα οποία έχουν φύγει από το χώρο αυτό και ουσιαστικά έχουν βρει στέγη στην περιοχή που βρίσκεται το παλιό εργοστάσιο της ΚΑΙΡΗ επί της Καποδιστρίου, το οποίο πέρασε μετά από τη γνωστή διαδικασία των χρεών της ΚΑΙΡΗ, δηλαδή ΑΣΤ κτλ, πέρασε στις τράπεζες. Για να μην πω την τράπεζα, τέλος πάντων. Μια συστημική τράπεζα. Εκεί λοιπόν κάποιοι μπαίνουν μέσα. Άκουσα αυτά τα οποία φωνάζω εδώ ο Δημοτικός Σύμβουλος, ο Δημήτρης ο Καρατζιάς, και άρχισε να ψάχνει θες και να ψάχνει και τους αρμόδιους αντιδημάρχους, με συγχωρείτε δηλαδή, για να παρέμβουν στο θέμα. Προσπαθώ να το διαχειριστώ με πολύ ευγένεια. Λοιπόν, κοιτάξτε, έχει ευθύνη ο Δήμος της Ρόδου. Και έψαξα να βρω και λίγο στο αρχείο και θα ακούσουμε τον κύριο Στράτο Καρίκη. Ο κύριος Καρίκης είναι ο αρμόδιος αντιδήμαρχος. Εάν δεν θέλουν πραγματικά να υπάρχει δομή, θα πρέπει σε συνεργασία με το κράτος, όπως μπήκε σε αυτή τη διαδικασία η περιφέρεια, να στείλει τους 770 προς τα πάνω, να φύγουν αυτοί οι άνθρωποι. Εάν πρέπει να πάνε σε σπίτια, να πάνε σε σπίτια, εφόσον καταβάλλεται το ποσό από την Διεθνή Αμνηστία, είτε να πάνε σε κάποια hot spot για να είναι οργανωμένα τα πράγματα. Δεν είναι δυνατόν να υπάρχει αυτή η δομή ακόμη, ή αν δεν τη θέλουμε. Δεν είναι δυνατόν να ακούω ότι υπάρχει πρόγραμμα σύντησης από την πλευρά του Δήμου της Ρόδου και στη συνέχεια οι μόνοι οι οποίοι βοηθούν να είναι η Καθολική Εκκλησία είναι συγκεκριμένοι εθελοντές οι οποίοι έχουν δώσει τα ρέστα τους εδώ και πάρα πολλά χρόνια και να κάνουν πως δεν καταλαβαίνουμε, με συγχωρείτε δηλαδή. Εάν αυτοί τσακωθούν, πιαστούν, βγάλουν πιστόλια, σκοτωθούν, ποιος θα έχει την ευθύνη? Λοιπόν, παρακαλώ, πάμε να δούμε το ρεπορτάζ στον κύριο Στράτο Καρίκη. Καλά μας τα είπε ο κύριος Καρίκης, αλλά θα πρέπει ο Δήμος της Ρόδου να πάρει πρωτοβουλία για το θέμα αυτό. Πρωτοβουλία. Το θέμα της δομής, η θέση του Δήμου εξ αρχής, από την πρώτη στιγμή που αναλάβαμε, ήταν ότι έπρεπε να είναι μια δομή η οποία για συγκεκριμένο χρονικό διάστημα να λειτουργήσει, να εξυπηρετήσει κάποια συγκεκριμένη κατάσταση, την οποία ούτως ή άλλως βρήκαμε. Και βέβαια, σε κάθε περίπτωση, αυτοί οι άνθρωποι να μεταφερθούν σε μια δομή οργανωμένη, όπου εκεί θα έχουν την πολυτέλεια να λάβουν όλες τις διευκολύσεις και τις ευκολίες που θέλουν μέχρι να ξεκαθαρίσει η κατάσταση του κάθε ενός, ανάλογα αν δικαιούται άσυλο, αν είναι παράνομος, αν δεν είναι, το που θα πάει, την εθνικότητά του κλπ. Το τελευταίο χρονικό διάστημα προφανώς υπήρξε πληροφόρηση ότι η δομή αυτή, έστω και στα συγκεκριμένη κατάσταση που βρίσκεται, εξυπηρετεί κάποιους ανθρώπους που έχουν τέτοια θέματα, και είχαμε και αύξηση, έχουμε και κάποιες εθνικότητες διαφορετικές, έχουμε Σομαλούς, οι Σομαλοί δεν τα βρίσκουν με τους Παλαιστίνιους, και έχουμε πολλές εντάσεις για τις οποίες ευτυχώς έχουμε μια άριστη συνεργασία με την αστυνομία, η οποία και επεμβαίνει. Βέβαια, σε κανένα δεν αρέσει να έχουμε μια τέτοια κατάσταση, δηλαδή είτε εσωτερικά είτε εξωτερικά αυτή τη δομή, να δημιουργούνται εντάσεις, να δημιουργούνται επεισόδια και να γίνει η συγκεκριμένη δομή ένα κέντρο παρανομίας και επικινδυνότητας. Εμείς το επόμενο χρονικό διάστημα, όταν θα περάσει όλο αυτό το προβληματικό χρονικό διάστημα που έχουμε με τον κορονοϊό, θα κοιτάξουμε την επόμενη φάση, πώς πλέον μπορεί και πρέπει να κλείσει η συγκεκριμένη δομή. Είναι μια δομή άτυπη, εμείς σαν Δήμος δεν την αναγνωρίζουμε. Δηλαδή προσπαθούμε να βοηθήσουμε αυτούς τους ανθρώπους σε θέματα τροφής, σε θέματα ένδυσης, σε θέματα φαρμάκων. Λοιπόν, αυτά υποστηρίζει ο κύριος Καρίκης. Επαναλαμβάνω ότι θα πρέπει ο Δήμος της Ρόδου να παρέμβει τώρα. Τώρα είναι το πρόβλημα. Τώρα είναι που οι πολίτες είναι εντός των σπιτιών τους. Τώρα χρειάζεται που το θέμα του κορονοϊού πρέπει να αντιμετωπιστεί. Τώρα χρειάζεται να γίνει ό,τι πρέπει να γίνει. Έτσι. Δηλαδή είναι αυτονόητο. Και επίσης εγώ δεν μπορώ να καταλάβω, διότι κάποιες φορές δυσκολεύομαι. Εδώ και περίπου 2 μήνες ο κ. Μαντικός να μας λέει ότι είναι μόνος του, κυριολεκτικά μόνος του, να έχει συγκεκριμένη βοήθεια από στα δάχτυλα μετρημένους, να αντιμετωπίζει ό,τι αντιμετωπίζει ο ίδιος εκεί στην περιοχή και να ακούω ότι φροντίζουμε για τα υπόλοιπα. Όχι, δεν είναι έτσι τα πράγματα. Λοιπόν, παρακαλώ θερμά να παρέμβει ο Δήμος της Ρόδου. Είναι υποχρεωμένος ο Δήμος της Ρόδου. Είναι ο ιδιοκτήτης του κτηρίου. Και βέβαια δεν έχει καμία σχέση αυτό το οποίο συνέβαινε πριν από κάποια χρόνια, όταν 20.000 πρόσφυγες πέρασαν από το συγκεκριμένο κτίριο, αφορούσε πρόσφυγες. Αφορούσε κυρίως Σύρους.
Λοιπόν, τώρα εδώ μπορεί να βρεθεί και πρέπει να βρεθεί μία λύση. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις, επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά.